Καλησπέρα σας. Οι ιατρικές συμβουλές είναι πάλι κοντά σας. Με ένα θέμα εξαιρετικά σημαντικό για τη χώρα, πολύ σημαντικό για την ιατρική, αν το θέλετε, πρόοδο των προβλημάτων μας, όσων έχουν και όσων έχουμε. Πολύ σημαντικό για τον ελληνικό τουρισμό, ιδιαιτέρως αξιοσημείωτο για τα χαρακτηριστικά της χώρας, της Ελλάδας δηλαδή προς το εξωτερικό. Αντιλαμβάνομαι ότι όλοι ψάχνετε να βρείτε ποιο είναι αυτό το θέμα που συνδυάζει τόσα πολλά και διαφορετικά ζητήματα. Είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν θα μας φτάσει μια εκπομπή για να το αναλύσουμε, αλλά θα προσπαθήσουμε στο σύντομο χρονικό διάστημα που έχουμε, ελεύθερο χρόνο να είμαστε κοντά σας, να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να αναλύσουμε όλες τις συνιστώσεις, όλες τις προοπτικές και όλες τις διαφορετικές διακλαδώσεις τις οποίες έχει αυτό το θέμα. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την αξία των ιαματικών θερμαλιστικών πηγών, για την ιαματική θεραπεία, για τη θερμαλιστική θεραπεία, για το τι προοπτικές έχει αυτή η χώρα, για το τι προοπτικές έχει ο θερμαλισμός για τον τουρισμό, τον ελληνικό τουρισμό, τον εσωτερικό αλλά και τον εξωτερικό, αν η χώρα έχει πλεονεκτήματα σε σχέση με άλλες χώρες, στην Ευρώπη και όχι μόνο, ποια είναι η συμβολή της θερμαλιστικής θεραπείας στα προβλήματα υγείας, σε ποια συστήματα, με ποιον τρόπο, πού στην Ελλάδα και άλλα πολλά. Σήμερα λοιπόν έχουμε ιδιαίτερη χαρά και ιδιαίτερη τιμή. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Κωνσταντίνο Κουσκούκη, ο οποίος είναι καθηγητής δερματολογίας. Έχει διατελέσει αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Προστασίας Ιαματικών Φυσικών Πόρων. Είναι ένας βασικός συνεργάτης του Υπουργείου Τουριστικής Ανάπτυξης στην αδειοδότηση των ιαματικών πηγών ανά την Ελλάδα. Έχει διατελέσει και Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας και Πρόεδρος στην Επιτροπή του Οργανισμού Τουριστικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης του Υπουργείου Τουρισμού. Ο κύριος Κωνσταντίνος Κουσκούκης, εκτός από καθηγητής δερματολογίας και γιατρός και όλη την ενασχόλησή του με τα ζητήματα του θερμαλισμού, είναι και νομικός, είναι και απόφυτος της νομικής. Κύριε Κουσκούκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε να είστε σήμερα κοντά μας σε ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό για τη χώρα, για την ιατρική μας επιστήμη, στην θέμα στο οποίο έχετε συμβάλει τα μέγιστα τις τελευταίες 2 δεκαετίες και τολμώ αυτό να το πω, όσο κανένας άλλος σε αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ λοιπόν που είστε κοντά μας και θα μας δώσετε τα φώτα σας σε όλους αυτούς τους διαφορετικούς τομείς με επίκεντρο το ίδιο θέμα. Καταρχήν, κύριε Μαρκόπουλο, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία να πούμε πού βρίσκεται ο ιαματικός τουρισμός σήμερα στην Ελλάδα. Εσείς βέβαια ως διατελέσας Υπουργός Τουρισμού βάλατε και εσείς τον ουσιαστικό λίθο για την περαιτέρω ανάπτυξη. Συνεχίζεται όμως αυτή η προσπάθεια και επιπουργείας τώρα της κυρίας Κουντουρά και της προηγουμένης Υπουργού, της κυρίας Κεφαλογιάννη, με την έννοια να μπορέσουμε όλον αυτό το πλούτο τον εθνικό που έχει η Ελλάδα που είναι αναξιοποιητός να το αξιοποιήσουμε. Εγώ, όταν αναφέρομαι στον ιαματικό τουρισμό, ασχολούμαι χρόνια με την εναλλακτική ιατρική, άσχετα που είμαι καθηγητής δερματολογίας στην κλασική ιατρική. Γιατί η εναλλακτική ιατρική είναι συμπληρωματική. Και έτσι λοιπόν πλησίασα συμπληρωματικά, εναλλακτικά τον ιαματικό τουρισμό και είδα τις δυνατότητες που έχει στην ανάπτυξή του και κυρίως στη διαμόρφωση ενός επενδυτικού κλίματος στην Ελλάδα, που αυτή τη στιγμή ξέρουμε όλοι μας ότι ο τουρισμός είναι ένας πυλώνας της ανάπτυξης της Ελλάδος. Η ιστορία μας ξεκινάει πάρα πολύ παλιά. Αυτός ο ιαματικός πλούτος έχει εντοπιστεί από τους Βαβυλώνιους πριν από 5.000 χρόνια, ότι τα ιαματικά νερά βοηθάνε πάρα πολύ. Φτάσαμε μετά στον Ασκληπιό, προσπαθώντας με διάφορες θεϊκές δράσεις να στηρίξουν. Ήρθε ο Ιπποκράτης, ο οποίος πραγματικά στο σύγγραμμά του περί υδάτων τόπων έβαλε την πραγματική διάσταση και την έκανε μία ορθολογική πλέον διάσταση της ιατρικής. Από εκεί ξεκινάμε και σήμερα φτάνουμε στο νεότερο ελληνικό κράτος, που το 1920 ένας νόμος βγήκε εκείνο τον καιρό, ως 2188, ο οποίος αναφέρεται στον ιαματικό τουρισμό. Έκτοτε υπήρχε μία αγρανάπαυση και μετά το 34-98 του 2006 ξαναβγαίνει πλέον η πολιτεία με ένα νόμο και λέει πλέον πώς αυτές οι ιαματικές πηγές θα αναγνωρίζονται, τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχουν τα ιαματικά νερά και αφού αναγνωριστούν θα πρέπει μετά πλέον να λειτουργούν με ορισμένες προδιαγραφές. Αργότερα όμως, πολύ σημαντικό είναι ότι ήρθε η οδηγία, η 24 οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που με το νόμο 4133 λέει ότι θα πρέπει κάποιος ο οποίος είναι πολίτης
μιας ευρωπαϊκής χώρας να διακινείται ελεύθερα μέσα σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα ιαματικά λοιπόν. Αυτό μας έδωσε πλεονέκτημα σαν χώρα. Δηλαδή, στην πραγματικότητα έβαλε τις ιαματικές πηγές της Ελλάδας μέσα σε ένα τεράστιο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να μπορεί να αναπτυχθεί ο ιατρικός τουρισμός και η επισκεψιμότητα της χώρας με μεγαλύτερες προοπτικές. Το θέμα είναι, εμείς κάναμε αυτά που έπρεπε να κάνουμε για να εκμεταλλευτούμε αυτή την οδηγία 24 της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή τα δρομολογούμε? Σωστή τοποθέτησή σας. Απαντώ λοιπόν ευθέως, γιατί αυτό είναι το σημερινό στάτους. Βγήκε λοιπόν το 4238 ο νόμος του 2014, ο οποίος λέει ότι η ιαματική θεραπεία είναι πρώην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Αυτό ήταν το κλειδί. Αυτό είναι η λιδία λίθος. Αυτό είναι ο πυλώνας πάνω στον οποίο θα στηριχθούμε. Γιατί για να διακινηθεί κανείς μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σαν ασθενής, θα πρέπει στο κράτος από το οποίο προέρχεται να γνωρίζεται η ιαματική θεραπεία ως ιατρική πράξη. Και να καλύπτεται τα ασφαλιστικά ταμεία. Ακριβώς. Άρα να μπαίνει σε συγκεκριμένους ατραπούς νομολογίας, δεοντολογίας, ενδείξεων, αντενδείξεων, ούτως ώστε να μπορούν τα ασφαλιστικά ταμεία να βοηθούν όσο μπορούν να βοηθούν στη δύσκολη εποχή που είμαστε τους Έλληνες ασθενείς στο να δέχονται τα πλεονεκτήματα του θερμαλισμού και της ιαματικής θεραπείας, και από την άλλη πλευρά να γίνει και κτήση και χρήση αλλά και δυνατότητα των Ελλήνων γιατρών, και όχι μόνο των Ελλήνων και των Ευρωπαίων, να γράφουν, να συνιστούν δηλαδή αυτή την αγωγή. Γι' αυτό το λόγο και η σημερινή σας παρουσία με τις δύο ιδιότητες, αφενός μεν σαν πρόεδρος Επιτροπής των Ιαματικών Πηγών της χώρας και από την άλλη πλευρά σαν καθηγητής δερματολογίας και γιατρός της κλασικής ιατρικής, αλλά και θα έλεγα ένας εξαιρετικά έμπειρος συνάδελφος της εναλλακτικής ιατρικής, νομίζω ότι οι τρεις σας αυτές οι ιδιότητες μας δίνουν το δικαίωμα να πούμε πραγματικά ότι η σημερινή μας εκπομπή θα τα έχει όλα. Δηλαδή θα έχει τις ενδείξεις, τις αντενδείξεις, την ομολογία, τις προοπτικές του ιατρικού τουρισμού. Θα δείξουμε, αγαπητοί μας φίλοι, μεγάλα ξενοδοχεία και μικρότερες μεσαίες μονάδες και πηγές που έχουν νομοθετηθεί και έχουν αδειοδοτηθεί από το ελληνικό κράτος στην Ελλάδα. Θα δείξουμε δηλαδή τι έχει μέχρι τώρα κατορθώσει αυτή η χώρα να οργανώσει στο κομμάτι του ιαματικού τουρισμού και βεβαίως να δώσουμε την οραματική διάσταση του τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα και ποια είναι η συμβολή του στην ανθρώπινη υγεία. Εδώ θα μου δώσετε το δικαίωμα, και με συγχωρείτε για αυτή τη διακοπή, να δείξω, και θα μου το επιτρέψετε αυτό, το σύγγραμμά σας, το οποίο είναι πόνημα εμπειρίας πολλών ετών, δηλαδή ο ιαματικός τουρισμός και θερμαλισμός. Είναι αυτό που έχει γράψει ο κύριος Κωνσταντίνος Κουσκούκης και αφορά συμπυκνωμένα σε αρκετές δεκάδες σελίδες, νομίζω πάνω από 250 σελίδες, τι περιλαμβάνει σαν δυνατότητα της χώρας, σαν πηγές, σαν περιεκτικότητα νερών, σαν δυνητικές θεραπευτικές δυνατότητες και γενικότερα τη συμβολή σας στη συγγραφική, το μοναδικό σύγγραμμα νομίζω πλούσιο το οποίο υπάρχει και αφορά τον ιαματικό τουρισμό και θερμαλισμό. Μπορούμε να το δούμε εδώ. Είναι το σύγγραμμα του κυρίου Κωνσταντίνου Κουσκούκη που σήμερα τιμά την εκπομπή μας με αυτή του την εμπειρία. Να προχωρήσετε όμως στο θέμα της προοπτικής του ιατρικού τουρισμού μέσα από την αξία του θερμαλισμού. Αυτό το βιβλίο το έγραψα γιατί πιστεύω απόλυτα ότι ο τουρισμός υγείας είναι ένα ευρύ πεδίο και έχει καθαρά τον ιατρικό τουρισμό που ασχολείται με τη δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια φροντίδα υγείας και την πρωτοβάθμια. Το δεύτερος πυλώνας του τουρισμού υγείας είναι ο ιαματικός τουρισμός και θερμαλισμός. Και ο τρίτος είναι η ευεξία. Γιατί όλοι μας σήμερα γνωρίζουμε ότι η υγεία δεν είναι μόνο σωματική και ψυχική, είναι και πνευματική, και τώρα τελευταία μπήκε και ο όρος και κοινωνική υγεία. Γι' αυτό και έχουμε και τον κοινωνικό τουρισμό, όπως βλέπετε. Άρα με αυτή τη διάσταση το βιβλίο βγήκε και χαίρομαι πάρα πολύ, διότι αυτή τη στιγμή έχει εξαντληθεί σχεδόν η πρώτη έκδοση, καθώς είναι ένα βιβλίο το οποίο δίνει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που προαναφέρατε. Θεωρώ όμως ότι είναι πάρα πολύ κομβικό το σημείο αυτή τη στιγμή που μιλάμε για τα ελληνικά δρόμενα, ότι εκτός από τον νόμο που την έκανε η ιατρική πράξη πλέον την ηλεκτροθεραπεία, περιμένουμε τώρα τις προδιαγραφές βάσει των οποίων θα λειτουργούν αυτά τα κέντρα με μια οικία που θα βγει, και έτσι λοιπόν θα ολοκληρωθεί όλο το πακέτο και όσοι έχουν αναγνωριστεί και έχουν πάρει και μάλιστα πολλές και ΦΕΚ, θα μπορούν αυτές οι ιαματικές πηγές να απαιτήσουν από τα ασφαλιστικά ταμεία της Ευρώπης, καταρχήν, είτε ιδιωτικά είτε δημόσια, τα λεφτά τα οποία
δεν είναι ευκαταφρόνητα, αρκεί να σας πω ότι αυτή τη στιγμή ο ΕΟΠΗ ή ο ΟΓΑ ή η ΔΕΗ δίνουν 150-200 ευρώ και τα ευρωπαϊκά ταμεία δίνουν 1.500 ευρώ και άνω. Άρα καταλαβαίνουμε εδώ ότι υπάρχει μια δυναμική η οποία αν αναπτυχθεί θα έχουμε άλλα δεδομένα. Και το ευχάριστο είναι ότι στο νόμο περί ιαματικής θεραπείας προσθέσαμε και τη θαλασσοθεραπεία. Που σημαίνει δηλαδή αν η Ελλάδα, ένα μέρος Ελλάδος μάλλον δεν έχει ιαματική πηγή, θα μπορεί να αξιοποιήσει το θαλάσσιο πλούτο, αν είναι παραθαλάσσιο το ξενοδοχείο, και να πάρει από εκεί το νερό, να το θερμάνει και έχει λοιπόν την ίδια ιδιότητα γιατί είναι και αυτό ιαματικό νερό. Και υποθέτω βέβαια ότι όλα αυτά μπορούν ενδεχομένως και να συνυπάρχουν. Δηλαδή η θαλασσοθεραπεία, η ιαματική πηγή, ενδεχομένως άτομα με ειδικές ανάγκες, δηλαδή η φροντίδα τους, ενδεχομένως μονάδες τεχνητού νεφρού, θα μπορούσαν στην Ελλάδα με βάση αυτό το πλεονέκτημα του θερμαλισμού να δημιουργηθούν κάποια τουριστικά πάρκα ιατρικού τουρισμού ευρύτερου ενδιαφέροντος. Τουλάχιστον το νομοθετικό πλαίσιο ας είναι καλό και ας είναι συμφέρον για τους επενδυτές και ας περιμένουμε σε αυτή τη χώρα κάποια στιγμή να δημιουργηθεί και το επενδυτικό περιβάλλον για να υπάρχουν και επενδύσεις. Έτσι. Αυτός είναι και ο σκοπός. Προσπαθούμε να κάνουμε εκείνο το νομικό πλαίσιο στο οποίο θα έρθει ο επενδυτής και θα μπορεί να γνωρίζει προκαταβολικά το τοπίο. Και μάλιστα με ένα feasibility study θα γνωρίζει από τις επισκέψεις που θα έχει, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι που θέλουν να έρθουν, θα μπορεί να ξέρει και τη βιωσιμότητα της δικής του επιχείρησης. Τώρα γιατί θα έρθουν οι ξένοι. Πολλές φορές σε διάφορα φόρα τα οποία κάνουμε, είτε δερματολογικά είτε για την ιαματική ιατρική γενικότερα, έχω τις ερωτήσεις από συναδέλφους στο εξωτερικό, μου λένε γιατί η Ελλάδα να έχει δηλαδή τόσο καλές πηγές και τα άλλα κράτη να μην έχουν. Εγώ βέβαια δεν επισέρχομαι στη διαδικασία να πω αν έχει λίγο παραπάνω θιάφι, λίγο αρσενικό ή λίγο σίδηρο μία ιαματική πηγή, αλλά εκεί που δεν μπορούν πλέον να πούν τίποτα είναι ότι αναφέρομαι στο βιοκλίμα της Ελλάδος, που δεν το έχει καμία ευρωπαϊκή χώρα. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί η ιαματική θεραπεία δεν είναι μόνο θεραπεία που αναφέρομαι, η λουτροθεραπεία ή η λασποθεραπεία, είναι και η κλίματοθεραπεία. Και μάλιστα παλιά υπήρχε το 1938 επί Τσαμπούλα του καθηγητού του αείμνηστου ειδική έδρα στην Αθήνα, η οποία ήταν η ιατρική, η ιαματική υδρολογία και η ιατρική κλιματοθεραπεία, η οποία παρέμεινε μετά επί Φωκά και το 1952 καταργήθηκε. Άρα υπάρχει ένα μεγάλο κενό σε ό,τι αφορά αυτή την ειδικότητα που έξω είναι αναγνωρισμένη και ευτυχώς που με τον νόμο 4238 επαναφέραμε την ιατρική θεραπεία πάλι σε ιατρική πράξη και μπορούμε να διεκδικήσουμε απ' έξω αυτά που δικαιούμεθα. Αργούμε λίγο, κάνουμε τα βήματά μας, αλλά αργούμε, καθυστερούμε. Νομίζω ότι χάνουμε χρόνο και πλέον, επειδή ο χρόνος είναι χρήμα σε αυτές τις περιπτώσεις και επειδή το χρήμα είναι πολύ αναγκαίο στη χώρα, πρέπει να σας πω ότι η συμβολή σας με όλη την εμπειρία την οποία έχετε και διαχρονικά στην πραγματικότητα είσαστε κοντά σε όλους τους υπουργούς τουριστικής ανάπτυξης και αυτό είναι το σημαντικό για την εμπειρία σας και την προσωπικότητά σας, πρέπει να σας παρακαλέσω να κάνετε ό,τι μπορείτε. Δηλαδή, να πιέσετε όσο μπορείτε, αφού πιστεύετε και καταλαβαίνετε αυτά τα πλεονεκτήματα. Εδώ, αγαπητοί μας φίλοι, θα κάνουμε ένα διάλειμμα για αυτή την πρώτη μας εισαγωγή και θα περάσουμε γρήγορα στο δεύτερο μέρος, μην φύγετε από κοντά μας, όπου θα δούμε πολλά από τα μεγάλα ξενοδοχεία με δυνατότητες λουτροθεραπείας, πεντάστερα ξενοδοχεία στην Ελλάδα, μικρότερες μονάδες. Θα δούμε επίσης τις δυνατότητες τις οποίες έχει αυτή η χώρα στον ιαματικό τουρισμό. Πολλοί από εσάς θα εκπλαγείτε από το τι έχει χτιστεί, γιατί πολλά από αυτά δεν είναι γνωστά σε όλους μας. Αυτό θα γίνει στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής που θα ακολουθήσει μετά το μικρό διαφημιστικό μας διάλειμμα. Και στο τρίτο κομμάτι θα έχουμε το αμιγώς ιατρικό. Ενδείξεις, αντενδείξεις, συστήματα, νοσήματα, τρόποι θεραπείας, θερμαλισμός, λασποθεραπεία, θαλασσοθεραπεία. Όλα θα προσπαθήσουμε να τα πούμε σήμερα. Μην φύγετε κοντά μας, ερχόμαστε πάλι σε λίγο. Πάλι μαζί με το πολύ ενδιαφέρον θέμα, αγαπητοί μου φίλοι και αγαπητές μου φίλες, του θερμαλισμού και του ιατρικού τουρισμού. Να υπενθυμίσω ότι είναι κοντά μας ο Κωνσταντίνος Κουσκούκης, καθηγητής δερματολογίας, αντιπρίτανης του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου και πρόεδρος Επιτροπής Ιαματικών
πηγών της χώρας, κυρίως αδειοδότησης στα πλαίσια του Υπουργείου Τουριστικής Ανάπτυξης. Κύριε Κουσκούκη, είχαμε πει στο δεύτερο κομμάτι, είχαμε υποσχεθεί στους τηλεθεατές μας, στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής, να περάσουμε στις μονάδες με τις ιαματικές πηγές και στις αδειοδοτημένες ιαματικές πηγές της χώρας, γιατί έχει πολύ σημαντικό ενδιαφέρον να ξέρουν οι Έλληνες που μας παρακολουθούν τι δυνατότητες έχει αυτή η χώρα. Να δούμε λοιπόν τις μονάδες, τις 5 μεγάλες μονάδες που έχουν ιαματικές πηγές και που είναι πεντάστερες, νομίζω. Οι πρώτες πεντάστερες, αλλά πριν από αυτό θα σας παρακαλούσα κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό, ναι, και το οποίο είχα την τιμή να έχω μια πρόσκληση από τον Διευθυντή των ΕΛΤΑ να παρουσιάσουμε σε μια αναμνηστική σειρά γραμματοσύμων τις ιαματικές πηγές. Αυτό για μένα υπήρξε μια ωραία πλατφόρμα επικοινωνίας με τον απόδημο ελληνισμό καταρχήν, γιατί αυτά τα γραμματόσημα κυκλοφορούν σε όλο τον κόσμο και όχι μόνο με τον απόδημο ελληνισμό, αλλά και με τους δυνητικούς επισκέπτες στην Ελλάδα. Να γνωρίσουν δηλαδή το πλούτο των εθνικών της Ελλάδος. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και βάλαμε σε αυτή τη φάση 6 ιαματικές πηγές με ειδικό λεύκομα το οποίο θα βγει, με σειρά γραμματοσύμων, με φακέλους, και βεβαίως αυτό θα επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο και τον επόμενο χρόνο θα μπουν άλλες 6 ιαματικές πηγές. Αυτό είναι σημαντικό, θα έλεγα ως καθοριστικό, με την έννοια ότι περνάει πλέον το μήνυμα ότι τα λουτρά είναι ελληνικά και δεν είναι ρωμαϊκά όπως ακούγεται να λέγεται, γιατί οι Ρωμαίοι ήρθαν μετά τους Έλληνες και καθιερώσαν τα λουτρά, τα ιαματικά. Είναι η πρώτη φορά που αποτυπώνονται σε γραμματόσημα ελληνικά οι ιαματικές πηγές της χώρας, έτσι. Ναι, είναι η πρώτη φορά και είναι πολύ σημαντικό ότι θα υπάρξει και επακολουθητική σειρά μετά από καιρό, τον επόμενο χρόνο δηλαδή άλλες 6. Ενδιάμεσα τώρα γράφω το λεύκομα για τις ιαματικές πηγές, για τον ιαματικό πλούτο όλης της Ελλάδος. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια κύριε Κουσκούκη. Είναι πολύ σημαντική αυτή η ενέργεια και εφόσον τα ΕΛΤΑ παραμείνουν έτσι δίπλα στον ιαματικό τουρισμό και επαναλάβουν και ακόμα πιο δυνατά αυτή την πρωτοβουλία, και αυτά θα τα συγχαρούμε που συμβάλλουν σε αυτή την ιστορία. Να περάσουμε τώρα στις μονάδες με τις ιαματικές πηγές. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τις μονάδες οι οποίες είναι οι πλέον εμφανείς, χαρακτηριζόμενες ως πεντάστερες, και δυστυχώς στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ λίγες. Είναι μόνο 5 αυτές που βλέπουμε. Είναι το Θέρμες Σίλα στην Εδιψό, είναι στα Καμένα Βούρλα το Γαλήνη, το Πλατίστομο στη Μακρακόμη στη Λαμία, είναι η Κιλίνη στη Πελοπόννησο και είναι και το Λουτράκι Κορινθίας εδώ, έχει ένα εξαιρετικό σπα. Εδώ βέβαια να πούμε ότι για όλες τις αναγνωρίσεις έρχονται οι φάκελοι από το Σύνδεσμο Ιαματικών Πηγών που βοηθάει για τη σύνταξη των φακέλων, και έχουμε τώρα και την ευτυχή συγκυρία που έχουμε καινούργιο πρόεδρο, τον πρόεδρο του Λαγκαδά, ο οποίος βοηθάει πάρα πολύ. Η μεγαλύτερη συγκυρία ακόμη είναι ότι ο πρόεδρος της ΣΚΕΔΕ, ο κύριος Πατούλης, που είναι και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Και νομίζω ότι είστε σύμβουλος της ΣΚΕΔΕ, ναι, για τα θέματα του ιαματικού τουρισμού. Σωστά, ναι, αυτό νομίζω ότι είναι τελευταίο νέο. Ναι, να το πούμε και σε αυτό. Μου εμπιστεύτηκε αυτή τη θέση και την αποδέχθηκε έτσι απριόρι, γιατί πιστεύω σε αυτό το γνωστικό αντικείμενο και είναι ευκαιρία να δημιουργήσουμε. Όταν ο κύριος Πατούλης, πρόεδρος και γιατρός και ορθοπαιδικός, πιστεύει, όπως και εγώ σαν δερματολόγος, στη συμπληρωματική δράση των ιαματικών. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το Θέρμες Σίλα, το οποίο είναι στην Εδιψό. Είναι μια ωραία ξενοδοχημονάδα, η οποία έχει μέσα όλες τις παροχές αισθητικής, μέχρι και λασποθεραπεία. Είναι ένα το επιβεβαιώνω, γιατί έχω μείνει στο Θέρμες Σίλα, είναι και γνωστές σχέσεις μου βέβαια με τον νομό της Εύβοιας. Αλλά να σας πω ότι στενοχωριόμαστε που είναι μόνο 5. Αλλά δεν είναι και εύκολο να φτιάχνουν τέτοιες μονάδες. Σωστά. Δεν είναι και απλή ιστορία. Το επόμενο θα δούμε το Γαλήνη στα Καμένα Βούρλα. Αυτό εδώ το Καμένα στα Καμένα Βούρλα, το ξενοδοχείο, και μέσα έχει ένα εξαιρετικό σπα, το οποίο είναι εντυπωσιακό. Εδώ πέρα είναι η ιαματική πηγή που έχει και ραδόνιο, θα τα πούμε και παρακάτω, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί οι ραδιενεργές πηγές δεν έχουμε πάρα πολλές, εκτός από την Εκαρία που είναι περί τις 9 και μάλιστα ορισμένες καθόν είναι πάρα πολύ. Με πάρα πολύ ραδόνιο. Άρα στην Κιλίνη έχουμε ραδιενεργό πηγή. Ναι, βέβαια. Εδώ το σπα το εσωτερικό είναι σκέτο ιαματικό νερό από την πηγή ή είναι αραιωμένο? Όχι, είναι πραγματικό ιαματικό νερό και πλέον έχει και κέντρο θαλασσοθεραπείας μέσα, όπως κέντρο θαλασσοθεραπείας έχει και το προηγούμενο. Όλα δηλαδή αυτά τώρα, τα περισσότερα τα πεντάστερα έχουν, όπως είναι και η Κιλίνη και το Λουτράκι. Το επόμενο που θα δούμε τώρα είναι το Πλατίστομο. Το Πλατίστομο είναι στη Μακρακόμη, πάνω από τη Λαμία. Είναι ένα boutique spa, πάρα πολύ ωραίο. Το νερό του βέβαια εδώ πέρα δεν είναι θαλασσινό, γιατί είναι μακριά, είναι στα βουνά επάνω.
αλλά έχει εντυπωσιακό νερό, υδροθιούχος πηγή, η οποία κάνει και για λουτροθεραπεία και για αποσυθεραπεία, γιατί θα πούμε παρακάτω τις ενδείξεις και κάθε ιαματικό τι δυνατότητες έχει. Το επόμενο είναι αυτό που βλέπουμε στην Κιλίνη. Αυτό είναι το σπα της Κιλίνης. Είναι ένα εξαιρετικό σπα και το οποίο και αυτό έχει πάλι και ιαματικό νερό και θαλασσοθεραπεία. Και εδώ πέρα γίνονται επίσης και πολλές θεραπείες ισπνοθεραπείας. Εδώ είναι το λουτράκι κορυθίας υπεραχώρας, όπως λέμε, το οποίο έχει κάνει ένα πολύ μοντέρνο σπα με καθαρά ιαματικό νερό, εντυπωσιακό απόκτημα και έχει όλες τις υπηρεσίες της αισθητικής και τώρα βάζουμε και υπηρεσίες ιατρικής αισθητικής. Εκτός όμως από αυτά τα μεγάλα πεντάστερα, ως πρόεδρος της Επιτροπής με τη συνεπικουρία όλων των μελών και τους ευχαριστώ και δημοσία, κατορθώσαμε και αναγνωρίσαμε όσες πηγές φέρανε φάκελο για αναγνώριση, γιατί υπάρχει ειδικός φάκελος σε υδρογεολογική μελέτη, υγειονομική μελέτη. Με βάση τον νόμο εκείνον του 2006 και τις περαιτέρω το 34-98 και όλες τις τροποποίησεις που γίνανε, κατορθώσαμε και από αυτές τις σημαντικές πηγές δώσαμε θετική γνωμοδότηση για 36 και από τις 36 οι 11 έχουν και ΦΕΚ επίσημο αναγνώρισης. Άρα έχουμε ακόμα 11 αδειοδοτημένες με όλες τις προδιαγραφές. Αυτές τώρα περιμένουν και οι προδιαγραφές που προανέφερα να βγουν για να μπορέσουν να πάνε να ζητήσουν τα ασφαλιστικά πακέτα. Αυτές είναι οι 11 που βλέπουμε οι ιαματικές πηγές με ΦΕΚ. Είναι η Σουρωτή Θεσσαλονίκης, το πρώτο νερό αυτή τη στιγμή ιαματικό, το οποίο έχει τρομερές ενδείξεις για γαστροεντερικό και οροπητικό σύστημα και θα κάνουν και ένα σπα πολύ ωραίο. Είναι το Θέρμεσίλα που αναφέρθηκε, είναι η περιοχή του Σκουρτανιώτη δίπλα πάλι στην Εδιψώτα, Γιάλτρα. Μετά είναι η Κιλίνη που προαναφέραμε, είναι οι Ελευθερές Καβάλας που θα γίνει ένα μεγάλο φυσιοθεραπευτήριο. Οι Κρινίδες Καβάλας, εδώ αξίζει τον κόπο να σταθεί κανείς, γιατί είναι μοναδική από τις καλύτερες δασποθεραπείες που έχουμε, όπου θα αναφερθούμε παρακάτω, αλλά είναι εντυπωσιακή η δράση στα νοσήματα ημιοσκελετικού και δερματοπάθειες. Μέχρι και καλλιτικό θα παρασκευάσουν από αυτή τη λάσπη. Είναι η Απολωνία της Βόλβης, είναι μια μεγάλη μονάδα η οποία λειτουργεί όλο το 24ωρο. Έχει μεγάλη σημασία αυτό που σας λέω, να λειτουργεί όλο το 24ωρο και είναι στη λίμνη της Βόλβης. Έχει υδροθιούχα νερά, θερμά και κάνει και ισπνοθεραπεία. Το λουτράκι το Πόζαρ, το οποίο όλοι γνωρίζουμε ότι είναι πλέον μια καινούργια λουτρόπολης, με όλα τα θετικά που έχουμε. 2 ποτάμια, το ένα δίπλα με παγωμένο νερό και το άλλο με ιαματικό νερό, το οποίο καίει και είναι εντυπωσιακός αυτός ο χώρος. Και αυτό λειτουργεί όλο το 24ωρο, πάρα πολύ σημαντικό. Στο Κάνιστρο Χαλκιδικής που γίνεται μια πολύ μεγάλη μονάδα από Ρώσους επενδυτές αυτή τη στιγμή, η οποία θα έχει μέσα ένα εντυπωσιακό σπα πάνω από 4.000 τετραγωνικά μέτρα. Και η Πάτη στη Λαμία που είναι του ΕΟΤΗ, η ιαματική πηγή, πήγε τώρα στην ΕΤΑΔ και αυτή πλέον αναγνωρίστηκε και θα αξιοποιηθεί. Μετά πάμε στην επόμενη κάρτα όπου έχουμε τις 25 υπόλοιπες ιαματικές πηγές που έχουν θετική γνωμοδότηση. Από όλες αυτές που βλέπουμε, αξίζει τον κόπο να αφαιρθούμε στη Βουλιαγμένη, θα δείξουμε και παρακάτω ορισμένα στοιχεία. Ο κατάλογος λέει την Κάλυμνο, την Ωραία Ελένη στην Κόρυθο, που θα γίνει και εκεί μια πολύ μεγάλη επένδυση από κινέζικα κεφάλαια. Ο Αδάμας της Μήλου, η Μήλος όπως ξέρετε είναι το νησί της Αφροδίτης Ομορφιάς, περπατάμε πολύ επιθετικά προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι το δεύτερο ιερό νησί, έχει έναν δήμαρχο εξαιρετικό, ο οποίος είναι και στην Επιτροπή της Ανάπτυξης μαζί με τον κύριο Πατούλη και βοηθάμε όλοι μαζί. Εκεί έχει μια αιματική πηγή που θα εγκαινιαστεί τώρα. Το Άγκιστρο, ένα κουκλάκι που θα λέγαμε στις Σέρρες, πολύ μικρή επένδυση αλλά πάρα πολύ όμορφη. Αρκεί να σας πω ακριβώς απ' έξω από τη Βουλγαρία, το Σαντάνσκι είναι ένα εντυπωσιακό κτίριο, το οποίο μετά τα πεντάστερα τα δικά μας δεν έχουμε να παρουσιάσουμε κάτι ανάλογο εμείς εδώ. Είναι στη Χέλοβα στην Ανατολοκρανία, είναι η Γρήτα στις Σέρρες, είναι μόλου του Αγίου Κωνσταντίνου, μετά είναι στο Καϊάφα η πηγή του Γερανίου και μετά είναι διάφορες ιαματικές πηγές στην Ιδιψό, όπως είναι το Υπεπόνα, το Κοντογιάννη, τα Μάρια, Λέτα. Μικρές ιδιωτικές, οι οποίες όμως από πίσω έχουν μικρές μονάδες ξενοδοχειακές ή δωμάτια. Τα περισσότερα από αυτά είναι πηγές που ανήκουν μέσα στην κεντρική μονάδα του υδροθεραπευτηρίου που έχει ο ΕΟΤ. Στην Αγία Τριάδα στο Μεσολόγγι, το πρόσφατα αναγνωρίστηκε σαν λασποθεραπεία. Έχει μια ιαματική λάσπη μέσα στο Μεσολόγγι. Η Τερανόπολη στον Εύρο που είναι μια εξαιρετική από χρόνια με εντυπωσιακά βυζαντινά μέσα κτίσματα. Αξίζει τον κόπο να πάει κανείς. Απέναντι είναι βέβαια και τα ψαρόθυμα της Σαμοθράκης. Είναι οι Θέρμες στη Ξάνθη. Το λουτράκι Περαχώρας Κορινθίας, αυτό που δείξαμε. Επιπλέον είναι η Αγραπηδιά στο Αμίντεον. Οι Θερμοπύλες, οι γνωστές με όλο αυτόν τον καταράκτη. Τα καμένα βούρλα που είναι το Γαλήνι.
Η Άγια Νάργη στην Κύθινο, ο Κάκαβος στην Κύθινο, εκεί αρκεί να σας πούμε ότι επί όθωνος χτιστήκανε πολύ ωραία του Τσίλερ κτίρια. Και βέβαια παλαιογράφα στη Μακροκόμη. Αυτές είναι 25 οι οποίες έχουν πάρει μια θετική γνωμοδότηση και είναι στη φάση κατά την οποία ανά πάσα στιγμή και ώρα μπορεί να εκδοθεί η πράξη υπουργική που θα τις αναγνωρίζει πλέον και με ΦΕΚ. Ενδιαφέρουσα δουλειά και νομίζω ότι εξαιρετικά έτσι προωθητική για τον ιαματικό τουρισμό που γίνεται τα τελευταία χρόνια. Νομίζω ότι οι άνθρωποι που έχουν στην ιδιοκτησία τους αυτές τις πηγές ή η τοπική αυτοδιοίκηση ή οι φορείς, εν πάση περιπτώσει, αντιλαμβάνονται πλέον πλήρως ότι έχουν στα χέρια τους ένα θησαυρό. Και εμείς όλοι οι υπόλοιποι πρέπει να ξέρουμε ότι αυτός ο θησαυρός δεν είναι μόνο για να τον επισκεπτόμαστε, να τον βλέπουμε και να τον θαυμάζουμε. Έχει θεραπευτικές προοπτικές, ουσιαστικές θεραπευτικές προοπτικές για πάρα πολλά νοσήματα, με πάρα πολλές ενδείξεις που θα παρακολουθήσουμε στο τρίτο κομμάτι της εκπομπής μας. Ήθελα να μου πείτε, κύριε Κουσκούκη, με την εμπειρία σας, πόσο πιστεύετε ότι μπορεί αυτή η προοπτική να αποτελέσει την βαριά βιομηχανία της τουριστικής ανάπτυξης στη χώρα? Μου αρέσει πολύ το ερώτημα και μου δίνει τώρα, θα έλεγα, ας πούμε, επιτραπεί έκφραση μία πάσα για να πω αυτό που θέλω να εκφράσω. Δηλαδή, τα ιαματικά λουτρά δεν είναι όπως ήταν παλιά να πηγαίνουν οι προβεβικίας ηλικίας. Ζούσα την εμπειρία αυτών των ανθρώπων και λέγανε πήγε η γιαγιά γερμένη και σηκώθηκε όρθια. Αυτά εμένα δεν με αντιπροσωπεύουν, κύριε Μαρκόπουλο. Εγώ πάω by the book, με εργασίες, έχω δώσει 3 διδακτορικά και απέδειξα ότι τα ιαματικά αυτά στοιχεία ενεργούν. Σήμερα σε όλο το διαδίκτυο βγαίνουν κάθε μέρα καινούργιες ανακοινώσεις και λένε πώς βοηθούν τα ιαματικά, πώς περνάνε τα στιχνία το δέρμα, πώς τα εισπνεώμενα αέρια βοηθούν και πώς λειτουργούν, θα τα πούμε παρακάτω. Αλλά είναι πολύ σημαντικό. Σήμερα λοιπόν άλλαξε το μοντέλο. Μιλάμε για 12μηνο τουρισμό, το πρώτον. Το δεύτερο, μιλάμε πλέον για τουρισμό όλης της ηλικίας. Και μάλιστα, επειδή τα ιαματικά δεν είναι μόνο βοήθεια για θεραπεία αποκατάσταση, είναι και πρόληψη. Άρα, με αυτή την έννοια, μπαίνουμε στους νέους και τους λέμε να έρθουν να συνηθίσουν τα ιαματικά σαν μια νέα αντίληψη, new concept που λέμε new lifestyle. Να έρχονται οι νέοι για να μάθουν να λειτουργούν μέσα σε αυτόν τον χώρο. Με αυτόν τον τρόπο, επιτυχάνοντας την πρόληψη, πετυχαίνουμε να μειώσουμε τα ατυχήματα που έχουμε από τις ρευματοπάθειες που είναι 20% και πληρώνουμε τόσες συντάξεις. Γι' αυτό το λόγο προσεγγίζουμε αυτούς τους ανθρώπους και να τους δώσουμε πλέον και την άλλη διάσταση της ευεξίας. Γιατί μέσα σε αυτά τα κέντρα γίνονται και σπα. Στα σπα γίνονται πράξεις ομορφιάς, την ώρα που μας τα λέτε αυτά, βλέπω ότι το κοντρόλ μας δίνει φωτογραφίες από αδειοδοτημένες ή προς αδειοδότηση ιαματικές πηγές, ενώ μας λέτε όλα αυτά τα ενδιαφέροντα. Ακριβώς εδώ θα δείτε τώρα σε αυτό το slide, βλέπετε λίγο βουλιαγμένες. Είναι μια υπέροχη τοποθεσία που κανείς μπορεί να πάει και να απολαμβάνει το τοπίο αυτό, αλλά να σας πω και το τι εντυπωσιακό είναι εδώ. Δίπλα στη μεγάλη φωτογραφία έχει μια μικρή, αν μπορεί να εστιάσει, είναι ένα πόδι το οποίο είναι βυθισμένο μέσα στο νερό και τριγύρω τα ψαράκια τα οποία λέγονται doctor's fish, τα οποία πηγαίνουν και τρώνε τα νεκρά μονοκύτταρα. Δεν πειράζουν τον υγιειστό, κάνουν απολέπιση, δηλαδή κάνουν αυτό το rejuvenation. Που αυτό βέβαια θα το δείτε αν πάτε ιδίως στην Κρήτη κάτω, το έχουν και σε βιτρίνες έξω, κάθε ο άλλος βάζει τα πόδια μέσα και πάει τα ψαράκια τσιμπάνε. Εδώ λοιπόν είναι φυσικό φαινόμενο. Αυτό εμείς πρέπει να το προβάλλουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και οι ξένοι κάνουν ολόκληρες επιχειρήσεις πάνω σε αυτό. Άρα έχουμε τη δυνατότητα και τη δυναμική να εφαρμόσουμε, αρκεί να προσεγγίσουμε κατάλληλα και να δώσουμε την επιστημονική τεκμηρίωση. Η επόμενη δείχνει τα μέθανα. Εδώ λοιπόν τα μέθανα είναι μια λουτρόπολης. Από το 1870 έχει καθιερωθεί σε Λουτρόπολης. Εδώ βλέπετε ένα κτίριο του Τσίλερ. Όλο αυτό το νερό που βλέπετε είναι η λίμνη. Είναι η βρωμολίμνη. Μυρίζει υδρόθιο. Το υδρόθιο, ο περισσότερος κόσμος το θεωρεί ότι μυρίζει και αποφεύγει. Εγώ που ξέρω τι καλό κάνει, το εισπνέω. Εδώ είναι τα λουτρά Πόζαρ. Βλέπετε το ένα ποτάμι από την αριστερή πλευρά είναι, όπως βλέπουμε, το ποτάμι το παγωμένο και δίπλα που βλέπετε μέσα μια τεχνητή δεξαμενή, φυσική μάλλον εκεί δεξαμενούλα, ορισμένα άτομα, είναι το θερμό νερό που μπαίνει μέσα. Δίπλα βέβαια έχει μια μεγάλη Ολυμπιακών διαστάσεων, θα έλεγα, πισίνα και παραμέσα έχει μοντερνιστεί πλήρως με πολύ ωραία τζακούτζι και ειδικά δωμάτια με χαμάμ και όλα τα σχετικά. Εδώ βλέπουμε τις κρινίδες στην Πικρολίμνη. Τη λασποθεραπεία, τη λεγόμενη. Περίφημη λασποθεραπεία. Ναι, βλέπετε το ενδιάμεσο γιατί χωρίζουν άντρες και γυναίκες, γιατί μπαίνουν μέσα γυμνοί. Βέβαια, αναθεωρώ τώρα εγώ το κόνσεπτ αυτό και λέω όχι γυμνοί, θα μπαίνουν πλέον κανονικά με ένα μαγιό για να μπορεί πλέον
για να μπορεί να εκτίθεται οποιοσδήποτε. Γιατί αλλιώς τα προσωπικά δεδομένα είναι καμιά φορά και θέμα υγείας για να μεταδίδονται νοσήματα. Εδώ λοιπόν με αυτή τη λασποθεραπεία ακρινίδες είναι ένας εντυπωσιακός χώρος, μια λασποπηγή, όπου μπαίνει κανείς μέσα και αισθάνεται ότι έχει αναδεθεί στους ουρανούς με την άνοση που αισθάνεται από τη λάσπη και με την αφή αυτής της λάσπης, γιατί είναι πολύ οριμασμένη η λάσπη και είναι σαν μια αλυφή, μια κρεμοαλυφή που την απλώνει επάνω του, όπως βλέπετε την κυρία δίπλα στη γωνία, που βάζει κανείς ακόμη και στα μαλλιά του παντού. Μετά βγαίνει, κάνει την ηλιοθεραπεία, γιατί αυτό προβλέπει το πρωτόκολλο και ένα διδακτορικό που έχουμε δώσει είναι εδώ. Στεγνώνει η λάσπη, απορροφώνται όλα τα ηχνοστοιχεία και μετά κάνει με ιαματικό νερό απόπληση και φεύγουν όλα τα στοιχεία. Εδώ βλέπουμε τον Καϊάφα. Αυτή είναι η πηγή του Καϊάφα, όπου μέσα είναι υδροθυούχος πηγή. Έχουν γίνει τώρα και έξω καινούργια κτίσματα, τα οποία σε επόμενες εκπομπές θα τα παρουσιάσουμε. Εδώ βλέπετε την Αγία Παρασκευή στη Χαλκιδική. Εδώ το αξιοσημείωτο είναι η ιαματική πηγή υδροθυούχος, βγαίνει μέσα στη θάλασσα και από τη θάλασσα από κάτω παίρνουν επάνω το νερό. Δηλαδή η φύση είναι εντυπωσιακή. Το ίδιο πράγμα γίνεται και στον Άγιο Φωκά στην Κο, όπου το νερό βγαίνει μέσα στην θάλασσα με 80 βαθμούς, δεν μπορείς να πλησιάσεις εκεί, και επειδή αρχίζει και μειώνει τη θερμοκρασία με την εισρωή της θάλασσας, βάλαν τριγύρω βράχια, το περιορίσαν και κάναν μια φυσική βραχοπισίνα. Εδώ είναι μια ιαματική πηγή, στο Σκουρταλιώτη που λέμε ιδιωτική πηγή, αλλά είναι εντυπωσιακή γιατί είναι πάρα πολύ όμορφη, είναι κόσμημα θα έλεγα. Το επόμενο. Την έχω επισκεφθεί και το επιβεβαιώνω και εγώ αυτό. Μάλιστα. Εδώ βλέπουμε πλέον μια εσωτερική, πλέον από το λουτράκι το Πόζρα που λέμε, μια εσωτερική διάσταση, το επόμενο. Η Νήσιρος, ένα νησί εξαιρετικό. Έχει 2-3 ιαματικές πηγές. Αυτή που βλέπετε είναι το αυλάκι, το μανδράκι. Παραδίπλα είναι η άλλη ιαματική πηγή ιδιωτική Πάλων. Απ' την άλλη είναι το αυλάκι. Και έχει και πάνω το μεγάλο το επόμενο, το μεγάλο το ηφαίστειο, το οποίο αξίζει τον κόπο να πάει κανείς να το δει. Εδώ βλέπουμε τα λουτρά της Ιπάτης. Είναι επί βασιλείας. Εκείνα τα χρόνια ήταν χώρος αναψυχής, πηγαίναν οι άρχοντες, έχει φιλοξενήσει πάρα πολλούς. Τώρα αναγνωστήκαν τελευταία με ΦΕΚ και αυτές οι ιαματικές πηγές. Το επόμενο. Εδώ βλέπουμε το Σμόκοβο. Το Σμόκοβο είναι στην Καρδίτσα, μέσα στην εσχατιά εκεί πέρα των αγράφων, αλλά είναι εντυπωσιακό γιατί έχει εντυπωσιακές πηγές υδροθυούχες και θα σας πω και κάτι, ότι αυτή είναι η μοναδική ιαματική πηγή σε όλη την Ευρώπη που έχει τόσο καλά στοιχεία για την ίσπνοθεραπεία. Και έχουμε λοιπόν τέτοια συγκριτικά πλεονεκτήματα σε επίπεδο ευρωπαϊκό και κάνουμε μια γενναία προσπάθεια να προσελκύσουμε τον κόσμο. Έχει υποδομή, τώρα θα κάνουν και εδώ αναβάθμιση, γιατί ο νέος δήμαρχος ξεκίνησε πολύ επιθετικά το όλο πρωτόκολλο. Εδώ βλέπουμε τις θερμοπύλες, λείπει ο καταρράκτης βέβαια, ο οποίος είναι εντυπωσιακός, και κατεβαίνουν τα νερά και αρχίζουν και κάνουν μικρές λιμνοπισίνες εκεί. Εδώ βλέπουμε την Κάλυμνο, είναι μια ιαματική πηγή εξαιρετική, παραθαλάσσια, αλλά δυστυχώς δεν λειτουργεί. Περιμένουμε και ευχόμαθα ο νέος δήμαρχος που είναι και γιατρός να τη λειτουργήσει. Εδώ βλέπουμε το Καλύδρομο, είναι εδώ που λέμε τα δαμάστατα ψωρονέρια, που μόνος του ο κόσμος πηγαίνει φυσικά και βρίσκει. Ο κόσμος μόνος του, αυτό δεν είναι κάτι το οποίο έχει δημιουργηθεί αντέχνα, είναι μια φυσική ροή των νερών, μαζεύονται εκεί και ο κόσμος πηγαίνει εκεί και κάνει μπάνια. Αυτά λοιπόν τα ψωρονέρια λέγονται έτσι γιατί πηγαίναν οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν ψωρίαση. Εγώ δεν σαν δερματολόγος δηλώνω ότι βοηθάνε υπέρ των δέων την ψωρίαση και όλες τις δερματικές νόσους που θα πούμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε τα Καβάσιλα. Τα Καβάσιλα πάνω στην Κόριτσα, είναι μια ωραία πηγή και εδώ βλέπουμε την λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου που πρόσφατα αναγνωρίσαμε σαν λασποθεραπεία. Η κυρία έχει μπει μέσα στη θάλασσα, πήρε τη λάσπη, την άπλωσε, περιμένει τώρα στον ήλιο κάνοντας ηλιοθεραπεία για να στεγνώσει η λάσπη και μετά να κάνει την έκπληση της λάσπης. Το σημαντικό εδώ είναι ότι αυτή η λάσπη όπου υπάρχει, είτε είπαμε στις Κρινίδες, είτε εδώ στην Πικρολίμνη που υπάρχει λάσπη, είτε στη Σαγιάδα που πρόκειται να αναγνωριστεί, είτε στην Κιλίνη που είναι έξω από τις συμβετικές εγκαταστάσεις. Αυτή η λάσπη λοιπόν είναι πραγματικά θαυματουργή, διότι έχει την ιδιότητα τα αιχνοστοιχεία όταν κάθονται πάνω στο δέρμα να απορροφώνται διαμέσου του δέρματος και συγχρόνως να κάνει σύσφυξη, γιατί έχει ο άργυλος, και αυτό το λέω γιατί η σύσφυξη είναι κυρίαρχο θέμα στην ιατρική ιστική για την ομορφιά και την αντιγύραση. Νομίζω ότι με αυτή την τελευταία φωτογραφία έχουμε όλοι εντυπωσιαστεί για τον εξαιρετικό πλούτο τον οποίο έχει αυτή η χώρα σε θερμαλιστικές πυριές και λασποθεραπεία. Εδώ θα διακόψουμε κρατώντας αυτές τις εκπληκτικές εικόνες για να κερδίσουμε χρόνο για το τρίτο κομμάτι, όπου τώρα θα ακούσουμε τις ενδείξεις και τις αντενδείξεις.
τα νοσήματα και τα συστηματικά νοσήματα τα οποία, αν το θέλετε, ζητούν τη συμβολή του θερμαλισμού στο να μπορέσουν οι ασθενείς που υποφέρουν από αυτά να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Μείνετε λοιπόν κοντά μαζί μας για να περάσουμε στο αμιγώς ιατρικό κομμάτι αυτού του εντυπωσιακού πλούτου της χώρας που λέγεται θερμαλισμός. Σε αυτό το τρίτο κομμάτι της εκπομπής μας σήμερα για τον ιαματικό τουρισμό και την συμβολή της λουτροθεραπείας και της λασποθεραπείας και της θαλασσοθεραπείας στα ζητήματα υγείας, θέλω να ξεκαθαρίσουμε εξ αρχής κάτι. Κάθε πηγή έχει χαρτογραφήσει την περιεκτικότητα του νερού, του θερμού νερού, εν πάση περιπτώσει, του ιαματικού νερού το οποίο έχει, στο τι ιχνοστοιχεία περιέχει. Τι μέταλλα, τι άλατα, αν είναι ραδιενεργό, αν δεν είναι. Το ίδιο ισχύει για τη λάσπη. Δηλαδή, ξέρουμε, αδειοδοτώντας μία πηγή, τι ακριβώς περιέχει. Και επομένως, γνωρίζουμε αμιγώς ιατρικά και επιστημονικά αυτή η περιεκτικότητα του νερού που συμβάλλει. Γιατί δεν είναι όλα τα ιχνοστοιχεία και τα μέταλλα και η ραδιενέργεια για όλες τις παθήσεις. Άρα λοιπόν, είναι χαρτογραφημένη αυτή η ιστορία. Και εδώ η παρουσία του κυρίου Κουσκούκη, που είναι και καθηγητής δερματολογίας, γιατρός και έμπειρος, ιδιαίτερα στην κατεύθυνση του θερμαλισμού, είναι εδώ για να μας εξηγήσει τι είναι ωφέλιμο πού, τι συμβολή μπορεί να έχουμε από τη λουτροθεραπεία στα ζητήματα της υγείας. Και εδώ να πω, τον ευχαριστούμε γιατί μας είπε στο διάλειμμα ότι όποιος έχει ό,τι πρόβλημα έχει διαγνωσμένο από τον οικογενειακό του γιατρό, ο οποίος του έχει συστήσει να κάνει θερμαλισμό ή λασποθεραπεία, ο ίδιος αναλαμβάνει στο τηλέφωνο της εκπομπής, το οποίο τρέχει όπως το βλέπετε στο πάνω μέρος της οθόνης μας, να δώσει συμβουλή ανάλογα με το πού μένει αυτός ο ασθενής, πού πρέπει να πάει, δηλαδή σε ποια πηγή, τι νερά πρέπει να χρησιμοποιήσει για να πάει καλύτερα, αν πρέπει να κάνει λασποθεραπεία. Ανάλογα δηλαδή με την νόσο που του έχει διαγνωστεί, ο κύριος Κουσκούκης μας κάνει αυτή την εξαιρετική συμβολή και προσφορά να του εξηγήσει πού πρέπει να πάει για να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Αλλά να μας πείτε, κύριε Κουσκούκη, ποιες είναι οι ενδείξεις, πώς δουλεύει η ιστορία του θερμαλισμού στον ανθρώπινο οργανισμό, ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και ποιος είναι ο πυρήνας της θεραπευτικής δράσης του θερμαλισμού ή της λασποθεραπείας στα διάφορα συστηματικά νοσήματα. Πολύ σωστά το είπατε. Καταρχήν έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε πώς δρούν τα ιαματικά, γιατί τα ιαματικά δεν είναι μόνο τα νερά, είναι η λάσπη, όπως είπαμε, είναι η ατμή, είναι και το κλίμα. Και η θάλασσα βέβαια που εμπεριέχεται σε όλα αυτά. Τα ιαματικά νερά δρούν με εδώ να πούμε ότι βλέπουμε ανάλογα με κάθε πηγή τις ενδείξεις που υπάρχουν για τα διάφορα συστηματικά νοσήματα. Μιλάμε δηλαδή για μια δεδαλώδη κατάσταση, η οποία θέλει μεγάλη επεξηγηματική διαδικασία, αλλά εμείς θέλουμε να μας πείτε τον πυρήνα, πώς λειτουργεί αυτό στο ανθρώπινο σώμα. Ακριβώς, πολύ σωστά λέτε. Βλέπετε εδώ πέρα αναπεριφέρειες και περίπου τις ενδείξεις. Είναι μια έτσι συμβολική προσέγγιση για να δείξουμε ότι σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν ιαματικές πηγές που εξυπηρετούνται όλοι και για όλα τα νοσήματα. Αυτό είναι το κυρίαρχο. Το δεύτερο είναι ότι για να δράσει το ιαματικό πρέπει να περιέχει μέσα ορισμένα στοιχεία. Τα στοιχεία αυτά λοιπόν είναι τα μέταλλα και τα ιόντα ή τα ιχνοστοιχεία. Ανάλογα με το τι περιέχει, δηλαδή αν έχει μέσα ιόντα του βρωμίου, του ιωδίου, του υδροθείου, τα αέρια, το ραδόνιο, το άλλο αέριο, έχει την αντίστοιχη ένδειξη. Πώς όμως δρούν αυτά? Αυτά λοιπόν, επειδή ο κόσμος λέει, τι έκανα μπάνιο εγώ και πώς μπαίνει το ιχνοστοιχείο μέσα μου, αφού εγώ μπάνιο κάνω. Το έχω ακούσει και από γιατρούς, έτσι, και μάλιστα υψηλού επίπεδου. Φτάσαμε λοιπόν σήμερα να αποδείξουμε ότι αυτές οι ουσίες οι θεραπευτικές περνάνε από το δέρμα. Γιατί το δέρμα δεν είναι αδιαπέραντος μαντείας. Το δέρμα είναι ένα όργανο το οποίο απορροφά με διάφορους τρόπους τα ιχνοστοιχεία που επικάθενται πάνω. Αφού λοιπόν περάσουν την επιδερμίδα, πάνε στο χώριο από κάτω, δηλαδή στο κυρίως δέρμα μέσα, και εκεί απορροφώνται από τα αγγεία, και αφού μπουν από τα αγγεία απορροφηθούν, κυκλοφορούν σε όλο τον οργανισμό. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι αυτά τα στοιχεία περνά το δέρμα. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν και άλλοι τρόποι δράσης. Είναι, παραδείγματος χάρη, αυτό είναι το χημικό στοιχείο. Το άλλο είναι το θερμικό, που όταν μπούμε σε ένα ιαματικό,
ζεσταίνεται ο οργανισμός. Άρα λοιπόν χαλαρώνει, περνάει ο πόνος, περνάει η ένταση, δημιουργείται μια υπερεμία, κυκλοφορούν καλύτερα τα στοιχεία και έτσι λοιπόν υπάρχει και μια έμεση χαλάρωση η οποία οφείλεται στην πνευματική όλη αυτή η ευεξία που αισθανόμαστε και μπορούμε πλέον και κινητοποιούμε τις αρθρώσεις μας εάν πρόκειται για παθήσεις ρευματικές. Ο άλλος ο τρόπος, ο τρίτος, είναι ο μηχανικός τρόπος. Επειδή μπαίνουμε μέσα στο νερό όταν αμφιθιστούμε, υπάρχει πρώτα η υδροστατική πίεση, η οποία μας πιέζει δεξιά και αριστερά και η οποία μάλιστα μπορεί να πιέσει, μια και είστε κύριε Μαρκόπουλο και χειρουργός θώρακος, πιέζει η υδροστατική πίεση, θα μπούμε μέσα 2 με 4 εκατοστά πιέζει και συμπτύσσει το θωρακικό τείχομα. Άρα λοιπόν δημιουργείται αυτή τη στιγμή μια κατάσταση που κινητοποιεί όλο τον οργανισμό, εφόσον πρέπει ο οργανισμός αυτός μετά να κάνει την έπτυξη, να γίνει εγκυδιοστηλή των όλων αυτών των αγκαίων που υπάρχουν στην περιοχή, ή το καρδιαγγειακό σύστημα βοηθιέται. Άρα λοιπόν την υδροστατική πίεση έχουμε αυτά τα πολύ ωραία και κυρίως περιφερειακά αγγεία, που επίσης τα ξέρετε σαν αγγειολόγος. Τα αγγεία λοιπόν συμπιέζονται και αρχίζει το αίμα περιφερικά, πηγαίνει προς το κέντρο και βελτιώνει την κυκλοφορία. Το ίδιο κυρίως γίνεται με τη λέμφο, η οποία λιμνάζει περιφερικά. Το βλέπουμε στη λέμφο, ναι, πράγματι η εξωτερική πίεση έχει όχι απλώς ευεργετική δράση, αλλά νομίζω ότι είναι λυσιτελής η επίδραση της πίεσης στην κυκλοφορία της λέμφου, που είναι το πιο σημαντικό, λιγότερο γνωστό για τον μέσο πολίτη, αλλά το πιο σημαντικό ίσως μεσοκυτάριο υγρό το οποίο υπάρχει στον οργανισμό. Ακριβώς. Με πολλαπλές δράσεις. Το οποίο και εσείς τερματολόγοι τα τελευταία στην αισθητική τερματολογία και στη μεσοθεραπεία εκεί βασίζεστε. Έτσι, να τα λέμε πώς είναι τα πράγματα. Αυτά λοιπόν φαίνεται ότι πολλά χρόνια πριν, αιώνες πριν, τα έχει ανακαλύψει είτε ενστικτωδώς είτε με βάση την εμπειρική γνώση η ιατρική επιστήμη. Είναι ενδιαφέρον πάντως αυτό που μας λέτε, ότι το δέρμα δεν είναι μια μεμβράνη αδιαπέρατη. Είναι μια διαπερατή μεμβράνη, απλώς υποθέτω θέλει χρόνο η παρουσία του ανθρώπου μέσα στο ιαματικό νερό και μέσα στη θερμότητα, για να μπορέσουν να μπουν τα μέταλλα, τα ιχνοστοιχεία και τα άλατα στο εσωτερικό του οργανισμού και από εκεί και πέρα να αρχίσουν να δρουν. Έχω ακούσει και για την ποσιθεραπεία. Δηλαδή, και αυτό με έχει εντυπωσιάσει και εμένα σαν γιατρό, γιατί μην νομίζετε, τώρα δεν μπορούμε να τα ξέρουμε και όλοι όλα. Υπάρχει και μέθοδος στην οποία πίνουμε κάποια μορφή ιαματικού νερού σε μεγάλες ποσότητες και αυτό λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο ή με ξεχωριστό τρόπο εσωτερικά? Βέβαια, τα μεταλλικά νερά είναι γνωστά. Καταρχήν, ας πούμε για τα επιτραπέζια, τα όλιγομεταλλικά, τα οποία βοηθάνε στη διούρηση γενικότερα και τα πίνουμε όλοι μας. Αλλά τώρα πάμε στα ιαματικά μεταλλικά νερά. Αυτά δηλαδή τα οποία έχουν στοιχεία περισσότερο από 1 γραμμάριο ανά λίτρο μέσα ιχνοστοιχείων και μετάλλων. Αυτά λοιπόν, ανάλογα με την περιεκτικότητα που έχουν, κάνουν και την ανάλογη δράση. Τα συστήνουμε λοιπόν και έχουμε αποτελέσματα σε νοσήματα του γαστρεντερικού. Δηλαδή κάποιος που έχει μια υπερχρονική γαστρίτιδα, που έχει ένα πεπτικό έλκος, που έχει ένα πρόβλημα με τη δυσκυλιότητα, που έχει ένα πρόβλημα με την κολίτιδα. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις και σε πάρα πολλά νοσήματα, γιατί αν αναπτυχθούμε τώρα, γι' αυτό μόνο κατά συστήματα θα παρακαλούσα να αναφερθούμε, γιατί δεν μπορώ να μην παραλείψω κάτι, γιατί είναι τόσα πολλά τα νοσήματα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα συστήματα. Ξεκινήσουμε, ας πούμε, το γαστρεντερικό, επειδή μπήκαμε στην ποσιθεραπεία. Το γαστρεντερικό, το οποίο έχει δεκάδες ζητήματα. Από στομαχικές διαταραχές μέχρι κολίτιδες, μέχρι προβλήματα διαρροϊκά, μέχρι. Πώς λειτουργεί αυτή η ιστορία της ποσιθεραπείας ή κάποια άλλη μορφή θερμαλισμού? Αυτή λοιπόν τη στιγμή το νερό που θα μπει μέσα στον οργανισμό αναγκαστικά απορροφάται. Και όταν λοιπόν απορροφηθούν αυτά τα ιχνοστοιχεία μέσα, μπαίνουν σε μια διαδικασία ενζηματικών διαταραχών, η οποία γίνεται μέσω των ενζήμων. Τα ένζημα, ξέρουμε, επηρεάζουν όλο τον οργανισμό, όλος ο μεταβολισμός, όλη η ανταλλαγή της ύλης γίνεται μέσω ενζήμων. Και η δεύτερη δράση είναι πάνω σε κυταρικό επίπεδο. Άρα λοιπόν έχουμε 2 δράσεις από τα νερά που πίνουμε, είτε σε κυταρικό επίπεδο, είτε σε ενζηματικό. Αυτά λοιπόν τα διάφορα ιχνοστοιχεία που μπαίνουν μέσα ευεργετούν την ανάλογη νόσο. Επιπλέον βοηθούν στη χολή, όταν έχουμε μια χολολιθίαση, όταν έχουμε μια χολοκυστίτιδα, όχι οξία, γιατί σε οξύες φάσεις απαγορεύονται τα αιματικά για όλα τα νοσήματα. Όταν έχουμε μια χολιδόκοκίστη η οποία δεν λειτουργεί σωστά, έχουμε μια δηλαδή ατονία.
Σε νοσήματα του ύπατος βοηθάει πάρα πολύ, γιατί όλες οι ενώσεις αυτές που παίρνουν τα ιχνοστοιχεία περνάνε και μπαίνουν στο μεγάλο εργοστάσιο που λέγεται ύπαρ, το κοινό σηκώτη. Έτσι. Εκεί λοιπόν γίνονται οι οξυοδοαναγωγικές συνθέσεις και έτσι λοιπόν από το θιάφι παράγονται ορισμένα λευκόματα απαραίτητα, όπως είναι η κυστεΐνη, η κυστίνη, η θιαμίνη για το νοσήμα του νευρικού που θα πούμε παρακάτω. Άρα λοιπόν, παίρνοντας αυτά τα ιχνοστοιχεία, μπαίνουν μέσα στον οργανισμό και ενεργούν. Το ίδιο γίνεται με το οροποιητικό σύστημα. Έχουμε παραδείγματος χάρη αυτή τη στιγμή μια ορολιθίαση. Παίρνουμε το αντίστοιχο ιαματικό νερό, το οποίο έχει τη δυνατότητα να μπροκάρει τα άλατα και να τα αποβάλει. Να μην τα αφήνει να σχηματίσουν λίθο. Αυτά τα οποία σχηματίζουν λίθο και έχουν ήδη εσχηματισμένο μικρό λίθο ή και μεγάλο, αρχίζουν σιγά σιγά και τον αποψηλώνουν. Δηλαδή με χημικές αντιδράσεις τον βελτιώνουν. Γίνεται πιο μικρός και θα μπορέσει μια δεδομένη στιγμή, αν δεν είναι πάρα πολύ μεγάλος, να αποβληθεί. Στις κυστίτιδες, στις ουρηθρίτιδες, βοηθάνε πάρα πολύ. Άρα λοιπόν δύο χοντρά συστήματα, το γαστροεντερικό και το οροποιητικό, είναι για την ποσοθεραπεία, όπως είπατε. Αυτό όμως το σύστημα το οποίο έχει μεγαλύτερη ζήτηση από όλα είναι το μυοσκελετικό. Ακριβώς. Και από εκεί έχει ξεκινήσει, όπως το είπατε, το παράδειγμα το απευκταίο πλέον, γιατί πρέπει να προχωρήσουμε πιο μπροστά και πιο γρήγορα, ότι ο ιαματικός τουρισμός και ο θερμαλισμός ήταν συνδυασμένος με την τρίτη ηλικία και τα προβλήματα τα μυοσκελετικά. Και κόλλησε για πολλές δεκαετίες εκεί στην Ελλάδα. Τώρα λοιπόν στην προσπάθειά μας να το προχωρήσουμε μπροστά, να το πάμε στην ευεξία, να το πάμε στην αναζωογόνηση, να το πάμε στους νέους ανθρώπους, σε άλλα προβλήματα, δεν πρέπει να ξεχνάμε και το μυοσκελετικό, ότι δηλαδή από εκεί ξεκινήσαμε, και να εξηγήσουμε στους ανθρώπους πώς λειτουργεί στο μυοσκελετικό αυτή η ιστορία του θερμαλισμού. Να πούμε εδώ βεβαίως και να επαναλάβουμε ότι στο βιβλίο του κυρίου Κουσκούκη, που θέλω να το ξαναδούμε, ιαματικός τουρισμός και θερμαλισμός, όλα αυτά περιλαμβάνονται μέσα. Δηλαδή ποια πηγή έχει τι στοιχεία και αυτά τα στοιχεία σε ποια νοσήματα ευεργετούν, σε ποια νοσήματα βοηθούν. Να πούμε δηλαδή ότι αυτό που έχετε γράψει δεν είναι μια κοσμοθεωρία, ούτε μια θεωρητική βάση του θερμαλισμού στην Ελλάδα. Είναι ένα είναι ένα βιβλίο μεικτό, και τουριστικό και περιγραφικό, αλλά και ιατρικό για το μέσο πολίτη. Και να κλείσουμε λέγοντας ότι ο κύριος Κουσκούκης έχει προσφερθεί σε οποιονδήποτε επικοινωνήσει στο τηλέφωνο της εκπομπής μας και έχει ένα πρόβλημα διαγνωσμένο από τον γιατρό του με ένδειξη θερμαλισμού, να τον συμβουλεύσει που πρέπει να πάει. Ποια είναι η πηγή με τα καλύτερα προϊόντα, με τα καλύτερα συστατικά τα οποία έχει μέσα, που θα βοηθήσει το δικό του πρόβλημα. Να γυρίσουμε όμως, κύριε Κουσκούκη, στα μυοσκελετικά προβλήματα και το θερμαλισμό. Και τη λασποθεραπεία. Θέλω να βάλουμε και τη λασποθεραπεία τώρα μέσα, αν και νομίζω ότι αυτή έχει περισσότερο με τα δερματολογικά τα δικά σας. Ναι, βέβαια. Ναι. Για να πούμε λοιπόν τα μυοσκελετικά. Με όλα έχει η λασποθεραπεία. Σε ό,τι αναφέρεται το μυοσκελετικό σύστημα νοσήματα, είναι μια πλειάδα νοσημάτων τα οποία αναφέρονται στο σκελετό, δηλαδή στα οστά, στις αρθρώσεις, στους μύες και στα νεύρα που πηγαίνουν στους μύες. Και αναφερόμεθα επιπλέον στον αρθρικό θύλακα, στους στένοντες, στα έλυτρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή είναι όλα μέσα σε ένα φάσμα το οποίο ευεργετείται από το ιαματικό νερό. Και τα νοσήματα βέβαια είναι τόσα πολλά που αν τα απαριθμίσουμε αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνετε, αν αρχίσουμε από το αυγενικό και πάμε σφιαλγίες, χιαλγίες, διάφορες εκφυλιστικές αρθροπάθειες, σίγουρα θα διαφύγει κάποιο. Γι' αυτό το λόγο πρέπει κανείς να μπει στη διαδικασία στην κάρτα ή σε μια ενδεχόμενη ερώτηση, έχω αυτό ακριβώς το πρόβλημα, να πάρει την ακριβή απάντηση που θα πάει. Ο τρόπος όμως που λειτουργούν είναι αυτό που είπαμε, μηχανικά, θερμικά και χημικά. Άρα λοιπόν όταν μπει κανείς και έχει μια πάθηση, ρευματισμούς λέει ο κόσμος απλά, ή ρευματικά προβλήματα, αυτός λοιπόν που θα πάει από ένα ρευματολόγο, ένα ορθοπαιδικό, ένα νευροχειρουργό να κάνει το ιαματικό του εκεί, με το που μπαίνει μέσα, εισπράττει πρώτα-πρώτα τη θερμότητα. Η θερμότητα λοιπόν προκαλεί τη μυοχάλαση. Εμείς λοιπόν σε όλα αυτά τα νοσήματα, κυρίαρχος λόγος που προκαλούν τα ενοχλήματα είναι ο σπασμός που γίνεται από τα νεύρα που ερεθίζονται και προκαλούν τη σύσπαση των μειών. Άρα λοιπόν όταν γίνει σπασμός, μπλοκάρεται και η άρθρωση και δεν μπορεί να κυκλοφορήσει. Την ίδια ώρα το θιάφι που κανείς το παίρνει είτε διαμέσου του δέρματος είτε εσπνεώμενο, γιατί το θιάφι το παίρνει κανείς και εσπνεώμενο σαν υδρόθιο. Αυτό μπαίνει στην κυκλοφορία και θα πάει στο κύτταρο στόχο. Το κύτταρο στόχο του υδροθείου είναι το ανώτερο αναπνευστικό που θα πούμε παρακάτω, αλλά είναι και ο αρθρικός θύλακας, όπου εκεί πλέον θα πάει και θα εντοπιστεί για να βελτιώσει τον αρθρικό χόνδρο, όχι με την έννοια να έχουμε μια ρήξη ή να έχουμε μια καταστροφή και να τον επαναφέρει, αλλά με την έννοια να βοηθήσει καθαρά, να ανακουφίσει, διότι όταν κάποιος δεν έχει ενοχλήματα, τότε πλέον μπορεί να κάνει τη λεγόμενη κινησιοθεραπεία και να αυξήσει και την ευελιξία όλων αυτών. Επιπλέον. Και να μου επιτρέψετε εδώ να συμπληρώσω ότι προφανώς προκύπτει από αυτά που μας λέτε
ότι η συνεδρία ενός θερμαλισμού, ή 5 ή 7 συνεδρίες που θα κάνει κανείς, έχουν μεταχρονολογημένο αποτέλεσμα. Δεν τελειώνει εκεί, διότι η είσοδος όλων αυτών των συστατικών μαζί με τη διαχρονική δράση της θερμότητος, νομίζω ότι βοηθάει για αρκετές εβδομάδες τον ασθενή, ακριβώς για να αναπτύξει όλη αυτή την ευληγησία, την κινησιοθεραπεία και γενικότερα να αλλάξει το βιολογικό στάτους του νοσήματος από το οποίο υποφέρει. Ναι. Ένα διδακτορικό που έδωσα και τελείωσε τώρα ήταν αυτό ακριβώς. Εφόσον κάνει κάποιος μια ιαματική θεραπεία, πόσο καιρό πρέπει να κάνει και πώς πρέπει να την κάνει. Καταλήξαμε λοιπόν στο αποτέλεσμα ότι μια ιαματική θεραπεία πρέπει να γίνεται by the book, όπως λένε τα βιβλία δηλαδή, 21 μέρες. Αυτή είναι η σωστή ιαματική θεραπεία. Και μετά το καλύτερο Εσείς το ξέρετε, τα ασφαλιστικά ταμεία το ξέρουν. Κάνουμε προσπάθεια τώρα να τους ενημερώσουμε. Εδώ είναι το θέμα μας τώρα. Σωστή παρατήρηση. Και η παρατήρηση έχει πολύ ακόμα περισσότερο περιεχόμενο, θα πω και το δεύτερο. Ότι προτείνουμε μετά από ένα εξάμηνο στον ίδιο χρόνο να κάνει και δεύτερη. Αυτό είναι το καλύτερο πρωτόκολλο. Δηλαδή να κάνει ανά εξάμηνο μία ιαματική θεραπεία 21 ημερών. Αυτός ο άνθρωπος θα απαλλαγεί από τα ενοχλήματά του και επιπλέον θα έχει ποιότητα ζωής. Και το σπουδαιότερο, θα έχει προληπτικά αυξήσει τη δυνατότητα να είναι υγιής σε μεγάλη ηλικία. Να γερνάμε δηλαδή που λέμε νέοι. Και θέλω να πω εδώ τώρα για το πρωτόκολλο ότι κάποιος που μπαίνει μέσα θα πρέπει να ξέρει και τις παρενέργειες. Δηλαδή, η παρενέργεια ποια είναι? Μπαίνει κανείς μέσα, μετά από 4 μέρες περιμένουμε μια αλλοτρική αντίδραση, η οποία είναι μια επιδείνωση πρόχειρη, αλλά αυτή είναι γιατί προσαρμόζεται ο οργανισμός. Ο οργανισμός δεν είναι εύκολο να μπει σε ένα νέο στάτους. Ο μεταβολισμός του, η ανταλλαγή της ύλης, η θερμοκρασία, το περιβάλλον, όλα αυτά δημιουργούν μια αναστάτωση. Αυτή λοιπόν είναι η λεγόμενη λειτουργική αντίδραση, η οποία περνάει. Και όταν περάσουν 21 μέρες, το άτομο φεύγει από εκεί και είναι πάρα πολύ καλά. Εκτός λοιπόν. Επειδή ο χρόνος δεν είναι σύμμαχός μας και επειδή είναι τόσο εντυπωσιακά, εγώ βλέπετε, προσπαθώ να μην σας διακόψω. Έχω και εγώ εντυπωσιαστεί από αυτά που ακούω και βέβαια δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε όλα, θα τα ξαναπούμε. Θέλουμε να μας πείτε και για τα δερματολογικά νοσήματα, γιατί ήδη στο κοντρόλ δεχόμαστε και πολλά τηλέφωνα για τα δερματολογικά. Δηλαδή, ποια είναι η συμβολή όλης αυτής του τρόπου θεραπείας επάνω στο δέρμα, γιατί είστε και καθηγητής δερματολογίας. Καταλαβαίνω ότι το τελευταίο έχετε αφήσει, είναι το δικό σας το κομμάτι για λόγους έτσι, καθαρά δεοντολογικούς και ηθικοπλαστικούς, αλλά πείτε μας και για τα δερματικά, γιατί είναι πολλά τα δερματολογικά προβλήματα και το ξέρετε καλύτερα από μένα. Εγώ, κύριε Μαρκόπουλο, θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή το Ισραήλ στηρίζει την τουριστική του πολιτική στη νεκρά θάλασσα, εκτός από τους Αγίους Τόπους. Καταλαβαίνετε λοιπόν μια νεκρά θάλασσα η οποία έχει πολλά ανόργανα άλατα, πώς λειτουργεί και πηγαίνει όλος ο κόσμος εκεί. Γιατί? Για δερματικά νοσήματα. Άρα λοιπόν η δερματολογία έχει το εξής καλό επιπλέον, ότι δεν χρειάζεται αναλύσεις και επί αναλύσεων. Δείχνει κανείς τον άρρωστο που έχει ψωρίαση ή έχει έξιμα, το βλέπει μετά και μία εικόνα πριν, μία μετά καλύπτει εντός εισαγωγικών, άσχετα εμείς στα διδακτορικά κάνουμε περισσότερες παραμέτρους. Άρα λοιπόν νοσήματα όπως είναι η ψωρίαση, το έξιμα, όχι το οξύ, αλλά το χρόνιο, οι ατοπίες, οι νεφροδερματίτιδες, η ακμή, η ροδόχρουσα ακμή, οι διάφορες κερατοδερμίες, οι ιχθυάσεις, όλα αυτά είναι ένα μεγάλο πακέτο νοσημάτων δερματολογικών που ευεργετούνται διότι τα άλατα αυτά και ειδικότερα το θιάφι, το υδρόθιο, είναι αυτό που δίνει μία ανάπλαση στην επιδερμίδα, είτε αφορά εξωτερικά την επιδερμίδα, είτε αφορά και εσωτερικά τους λονογόνους, που μιλάμε για τη λεγόμενη μετά ίσπροθεραπεία του κατώτερου αναπνευστικού ή για πλύσεις που κάνουμε με ιαματικό νερό στο ανώτερο αναπνευστικό. Βλέπω ότι το πιστεύετε βαθιά μέσα σας και επομένως έχετε πολλούς ασθενείς βοηθήσει, αντιλαμβάνομαι εγώ, προτείνοντάς τους αυτές τις μορφές θεραπείας. Ναι, αυτό το κάνω εναλλακτικά και γιατί το πιστεύω, αλλά διότι και οι άλλες θεραπείες, αναφέρομαι στην ψωρίαση, δεν είναι ριζικές. Στην ψωρίαση, η οποία είναι μια αυτοάνωση νόσος, προσπαθούμε και περιορίζουμε τις υποτροπές. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιο ασθενή μονίμως υγιή. Αλλά να τον κρατήσετε όμως 2 χρόνια χωρίς υποτροπή ή χωρίς νόσο, ή με ελάχιστη νόσο, ή 3 ή 5, και σε κάθε έξαρση να το γυρίζετε πίσω, πλεονέκτημα είναι. Ακριβώς. Και πέραν αυτού πρέπει να τονίσω και πάλι ότι η ιαματική θεραπεία είναι εναλλακτική και συμπληρωματική. Δεν αντικαθιστά καμία άλλη, αλλά βοηθά σε τέτοιο βαθμό που πολλές φορές οι ασθενείς είναι τόσο ευχαριστημένοι, οι οποίοι συνεχίζουν να κάνουν αυτό. Απλώς εμείς με τα πρωτόκολλα προσπαθούμε να βρούμε τα ιδιώδη. Και πάνω σε αυτό ήθελα να σας πω ότι ήδη εμείς προγραμματίζουμε. Αυτό γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Ναι, ήδη προγραμματίζουμε ένα συνέδριο ιαματικής ιατρικής και μάλιστα το ευχάριστο θα γίνει και υπό την αιγίδα και τη χορηγία της ΚΕΔΕ. Ο κ. Πατούρης προς τιμή του θα είναι ο χορηγός. Και βέβαια και με τον Δήμαρχο της Μήλο, τον κ. Δαμουλάκη, ο οποίος είναι υπεύθυνος για αυτή τη διαδικασία των συνεδρίων. Θα κάνουμε λοιπόν μια
τέτοια συνεδρία, ένα συνέδριο το οποίο θα έχει διεθνή συμμετοχή, για να μπορέσουμε πλέον να περάσουμε αυτά τα μηνύματα που εσείς σήμερα πολύ σωστά λέτε και τα υιοθετείτε. Σας ευχαριστώ. Κύριε Κουσκούκη, κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας εντυπωσιάσατε και εμάς εδώ στην εκπομπή, αλλά και είμαι σίγουρος όλους και όλες που μας παρακολουθούν για τον μεγάλο πλούτο του θερμαλισμού στην Ελλάδα, για τα τεράστια πλεονεκτήματά του στην υπηρεσία της ιατρικής επιστήμης, αλλά και το μεγάλο πλεονέκτημα της χώρας στην κατεύθυνση του ιατρικού τουρισμού. Σας υπόσχομαι ότι θα είσαστε πάλι κοντά μας, διότι δεν μας χορτάσατε με αυτά που μας είπατε, αλλά μας επηρεάσατε θετικά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση.